Χρυσουλίτσες μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είναι άλλο ένα Tops and Flops και έπρεπε να γίνει. Ξέρω ότι υποσχέθηκα ότι θα κάνουμε vlog και μακιγιάζ. Μακιγιάζ βέβαια είχαμε στο προηγούμενο βίντεο. By the way, όσοι δεν με έχετε στο Instagram, να πάτε να με βρείτε. Αλλά γιατί το λέω αυτό? Διότι ανέβασα την προηγούμενη εβδομάδα σε Instagram story ότι αντιμετωπίζω πρόβλημα με το laptop μου. Ο κουράκος έλειπε διακοπές, οπότε δεν είχα πώς να μοντάρω το βίντεο. Τώρα όμως έχω πάρα πολλά προϊόντα τα οποία θέλω να σας δείξω, για τα οποία βασικά θέλω να μιλήσω, οπότε ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα Tops and Flops. By the way, κάτω στο κουτάκι της περιγραφής θα βρεις όλα τα links για τα προϊόντα που αναφέρω, καθώς και για τα προϊόντα που φοράω. Αυτά που δεν θα σου δείξω τώρα μέσα στα Tops. Και επίσης θα βρεις το Instagram και το TikTok μου, που αν δεν με έχεις πρέπει γρήγορα να πας να με ακολουθήσεις. Ευχαριστώ που είσαστε λοιπόν και σήμερα μαζί μου. Πάμε στο βίντεο. Αρχικά να ζητήσω συγγνώμη για το περιβάλλον. Μια χαρά είναι το περιβάλλον, απλά επικρατεί ένας πανικός. Βλέπετε κάτι κρεμάστρες εκεί απέναντι. Γενικά επικρατεί ένας χαμός, γιατί είμαι στο στούντιο που βάφω, κάνω τις πρόβες μου και τα online και τα σεμινάρια, ρε παιδί μου, τα τέτα-τέτ. Και δεν είχα χρόνο να το κάνω στο σπίτι τις τελευταίες μέρες και είπα ότι δεν θα χάσουμε βίντεο αυτή την εβδομάδα. Οπότε θα κάτσουμε να το γυρίσουμε εδώ πέρα. Έχετε καθρέφτη πίσω, βλέπετε το χαμό μου. Δεν έχει καμία σημασία. Το βίντεο που γύρισα την προηγούμενη εβδομάδα και δεν μπόρεσα να μοντάρω θα είναι αυτό που θα ανέβει την επόμενη. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα top προϊόντα. Και θα ξεκινήσω με ένα προϊόν το οποίο κρατάω στο χέρι μου και φοράω, αλλά τώρα δεν θα το καταλάβεις αυτή τη στιγμή. Σου βάζω όμως εδώ πάνω ένα story στην οθόνη, το οποίο ανέβασα στο Instagram. Όχι, δεν φοράω κραγιόν, θα σου δείξω σε λίγο ακριβώς τι φοράω. Λοιπόν, κοιτάξτε, έψαχνα πάρα πολύ καιρό κάτι τέτοιο και το πέτυχα και είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Και είναι Korean Makeup παύλα Skincare και το πήρα από το Be Woman. Ταδά! Lip tint παύλα tattoo. Δεν φεύγει, δεν μεταφέρεται, κάνει και plumping. Για να καταλάβεις, είναι το Rouge Star, είναι από μια κορεάτικη εταιρεία. Εν τω μεταξύ τώρα τα γράφει όλα στα κορεάτικα και δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν θυμάμαι ποια εταιρεία είναι, πάντως το αγόρασα από το Be Woman, που είναι ένα κατάστημα στο οποίο θα βρείτε κορεάτικα προϊόντα και skincare και make-up με αποκλειστικότητα, τα έχουν μόνο αυτοί δηλαδή. Και αυτό είναι ένα Plumping Lip Tattoo Pack και είναι το χρώμα, ναι, μπορεί το Rouge Star να είναι το χρώμα, δεν ξέρω, πάντως είναι κόκκινο. Τι είναι αυτό? Το βάζεις, είναι πάρα πολύ κολώδης και λίγο δύσκολο στο να το εφαρμόσεις. Κάνεις μαζί με αυτό ένα περίγραμμα, έχει ειδικό απλικατέρ σπατουλίτσα και το αφήνεις για λίγη ώρα. Όταν στεγνώσει το ξεφλουδίζεις και μένει χρώμα. Αυτό το κόκκινο λοιπόν που βλέπετε είναι χρώμα και από πάνω έχω βάλει ένα πάρα πολύ σχεδόν ανύπαρκτο σε χρώμα gloss, το οποίο θα δεις σε λίγο. Φανταστικό προϊόν. Αυτό το τατού λοιπόν, η χρωστική μένει, δεν ξεβάφει, δεν μεταφέρεται, δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά. Μένει εκεί πραγματικά, ό,τι και να φας, ό,τι και να πιείς. Εγώ πέρασα ακόμα και με μισελέρο όλο μου το πρόσωπο χωρίς έλαια και ακούμπησε λίγο στις άκρες και ήταν κανονικά εκεί και είναι συγκλονιστικό. Μιας και μιλήσαμε για το Be Woman, ας πάμε κατευθείαν σε άλλο ένα προϊόν που έχω εδώ σήμερα και αγόρασα από εκεί. Είναι από Dr. Hedison, άλλο ένα skincare Korean brand. Το Double Barrier Cream Mist. Είναι αυτό εδώ πέρα, που τι είναι? Κρέμα σε μορφή spray. Το ψεκάζεις και εκεί που είναι πολύ υγροποιημένο και βγαίνει έτσι με το vaporizateur, να σας το δείξω. Μόλις πάει πάνω στο πρόσωπο, το βλέπεις κάπως σαν να γίνεται ελάχιστα λευκό. Είναι γιατί είναι κρέμα. Και το... σταμάτησα λίγο γιατί μύρισε και βασικά και μέσα στο στόμα μου. Μυρίζει ωραία, μυρίζει βότανα και έτσι λίγο φαρμακείο, αλλά ωραία. Άπαξ λοιπόν και το ψεκάσεις στο πρόσωπό σου. Αυτό γίνεται κρέμα, το απλώνεις, απορροφάται πάρα πολύ γρήγορα και είναι πραγματικά top, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε στο Luxury Pro Set High Quality Vegan Brushes από Anita Brand. Το είπα και στο Instagram, το είπα και στο TikTok, θα το πω και εδώ. Είναι 15 πινέλα από την αγαπημένη μας Anita Brand, η οποία έβγαλε vegan πινέλα, που σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα συνθετικά ή τέλος πάντων όχι φυσικής τρίχας. Το ξέρω ότι είστε πάρα πολύ εκεί έξω, οι περισσότεροι βασικά, και καλά κάνετε που δεν χρησιμοποιείτε φυσικής τρίχας πινέλα και πολλοί make-up artists. Εγώ δεν ανήκω σε αυτούς. Εγώ κάποιες υφές, σαν επαγγελματίας make-up artist, τις απλώνω καλύτερα με φυσικής τρίχας πινέλα. Ωστόσο, η Ανίτα μου έστειλε δύο τέτοια, ένα για μένα, ένα για το βαλτσάκι μου και πραγματικά έπαθα σοκ. Είναι τόσο καλής ποιότητας. Πραγματικά όλα τα πινέλα είναι ένα προς ένα. Φανταστική η τρίχα, φανταστικό το άπλωμα, φανταστική
το πώς έχει φτιαχτεί η τρίχα και το πινέλο, δηλαδή πόσο σφιχτά ή πόσο χαλαρά είναι τα πινέλα, πώς απλώνει το προϊόν. Πάρα πολύ μαγικό το άγγιγμα στο πρόσωπο, πραγματικά ξετρελάθηκα. Έχει μέσα 15 πινέλα. Να δω τώρα, επειδή τα περισσότερα είναι χρησιμοποιημένα, να σας δείξω κάποια. Για παράδειγμα, έχουμε εδώ πέρα καταρχήν είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπετε, είναι Rose Corner. Το χρησιμοποίησα πριν για να βάλω τη σκιά μου. Μετά έχουμε εδώ πέρα ένα άλλο που είναι το Flat Blender. Έχουμε το πινέλο του concealer που εμφανέστατα φαίνεται ότι έβαλα με αυτό concealer. Έχουμε το πινέλο του foundation του liquid που με αυτό έβαλα το υγρό μου το rouge. Έχει πολλά, πάρα πολλά. Έχω κάνει και ένα reel στο Instagram αυτά τα πινέλα αν θέλετε να τα δείτε πιο αναλυτικά. Και επίσης το foundation brush με το οποίο άπλωσα σήμερα την βάση μου, η οποία φαίνεται πάρα πολύ λευκή αλλά δεν είναι, μάλλον είναι αυτά τα φώτα και κάπως αντανακλά το φως πίσω, ίσως να είναι η πούδρα, δεν ξέρω. Όπως και να έχει πάντως, θα τα βρείτε στο site της αγαπημένης Ανίτας και πραγματικά είναι συγκλονιστικά, είτε είστε επαγγελματίας και θέλετε ένα πάρα πολύ καλό luxury set vegan, είτε είστε απλώς καταναλωτής, απλή χρυσουλίτσα που θέλεις να επενδύσεις σε ένα καλό, αλλά για την ποιότητά του όχι και τόσο ακριβό σετ πινέλων. Το προτείνω ανεπιφύλακτα με κλειστά μάτια, μου αρέσει πάρα πολύ. Συνεχίζω με ένα προϊόν το οποίο κρατώ και στα χέρια μου και είναι από Sephora Collection, η Colorful Face Palette. Σήμερα φοράω και το bronzer, φοράω και το rose το rouge. Μ' αρέσει πάρα πολύ η σύστασή του, μοιάζουν αρκετά κάπως με hourglass ή υφές. Είναι λίγο πιο πουδρένια και όχι τόσο λαμπερά. Ωστόσο έχουν πολύ ωραία χρωστική. Χτίζεται και από έναν πιο έτσι αδέξιο άνθρωπο στο μακιγιάζ. Δεν κάνουν μπαλώματα. Στρώνουν ένα με το πρόσωπο. Είναι πάρα πολύ ωραία και μου αρέσει και το highlighter. Μ' αρέσουν οι αποχρώσεις γενικότερα. Και μου αρέσει που είναι τόσο ανάλαφρο. Ενώ είναι έτσι πουδρένιο, είναι πολύ λεπτό πουδρένιο. Φοράω το ρουζ και φοράω και το bronzer και είναι μια παλέτα που με έπεισε και βγαίνει νομίζω σε 2 τόνους. Πήρα ένα καφέ από το Wild Souls, μια μαγαζάρα, ένα hot spot στο Κολονάκι, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και το μαγαζί και τα προϊόντα τους. Το οποίο δεν είχε κανονικό γάλα και είχε μόνο φυτικά γάλατα. Και πήρα μεγάλα αρακά, νόμιζα μόνο στην ακοή ότι θα πάθω κεφαλικό. Αλλά δεν το καταλαβαίνει σχεδόν καθόλου. Έχει πολύ ωραία γεύση. Άσχετο. Και άσχετη πληροφορία της ημέρας. Προχωράμε σε ένα primer το οποίο είναι limited edition, αλλά έχω την εντύπωση ότι έχουν λίγο stock ακόμα στο beautypin.gr και σε συνεργαζόμενα καταστήματα. Είναι από Fluff, είναι το Face Serum, το Gold Shimmer Drops. Είναι όμως primer. Μπορείς να το βάλεις, δηλαδή, όχι μπορείς, είναι primer, αλλά μπορείς να το βάλεις και στην skincare ρουτίνα σου. Είναι ένα primer που έχει νιασιναμίδι, έχει νερό καρύδας. Έχει μυρωδιά και άνθη πορτοκαλιού μέσα και πάρα πολύ ανεπέστατο, πολύ ωραίο μικρό glitter, το οποίο ουσιαστικά λαμπυρίζει απλά. Είναι αυτό εδώ πέρα, έχει μια πολύ ανεπέστατη, έτσι, πολύ λεπτή μάικρο χρυσόσκονη, φανταστική μυρωδιά, δροσίζει το πρόσωπο, ενυδατώνει εις βάθος το πρόσωπο, απορροφάται πάρα πολύ γρήγορα από την επιδερμίδα, δηλαδή είναι αυτό το ωραίο, το ενυδατωμένο, το glass skin, χωρίς να είναι όμως πολύ λιπαρό, βασικά καθόλου λιπαρό, απλά είναι πολύ σφυγγυλό και ενυδατωμένο. Και τα προϊόντα στρώνουν από πάνω τέλεια. Με ενθουσίασε αυτό. Δυστυχώς είναι limited edition. Μακάρι να το βγάζανε στην κανονική συλλογή γιατί είναι συνταρακτικό. Συνταρακτικό είναι και το Gisou Honey Infused Hair Perfume Floral Edition. Είναι η μυρωδιά Lavender Berry. Παιδιά, αγαπώ γενικότερα σχεδόν όλα τα προϊόντα που έχω δοκιμάσει από Gisou. Αυτό είναι ένα άρωμα για τα μαλλιά, το οποίο όμως έχει και μέλι, οπότε παράλληλα το θρέφει κιόλας, το ενυδατώνει, του δίνει λάμψη και κάνει τα μαλλιά να μυρίζουν. Εάν μπορεί να είστε λουσμένοι μια μέρα. Ψέκασα και στο πρόσωπο. Αν μπορεί να είστε λουσμένοι μια μέρα και τυχαίνει να τηγανίσατε ή να μαγειρέψετε κάτι στο σπίτι και το μαλλί, ναι, μεν είναι καθαρό, αλλά μυρίζει, είσαι εδώ. Αν απλά θέλεις το μαλλί σου να μυρίζει γενικά πάρα πολύ ωραία, είσαι εδώ. Χωράει και σε τσάντες, χωράει σε ταξίδια, είναι 50 ml, μυρίζει συνταρακτικά, η συγκεκριμένα αυτή η μυρωδιά. Και το προτείνω και αυτό ανεπιφύλακτα, το βρίσκουμε στα Sephora. Λοιπόν, γενικά γνωρίζουμε ότι εγώ είμαι πάρα πολύ επιλεκτική με τα αρώματα και γενικά δεν μου αρέσει να φοράω πάρα πολλά αρώματα τα οποία βρίσκεις πολύ εύκολα και μπορούν να ταυτιστούν με πάρα πολλούς ανθρώπους. Γιατί γενικά θεωρώ ότι το άρωμα είναι κάτι πολύ προσωπικό. Εγώ από μυρωδιές δηλαδή θυμάμαι καταστάσεις και ανθρώπους. Ωστόσο, υπήρχε ένα άρωμα το οποίο το φορούσα όταν ήμουν μικρή, συγκεκριμένα ήταν το πρώτο μου έτσι ακριβό άρωμα και είχα ταυτιστεί για πάρα πολλά χρόνια με αυτό. Προσφάτως έκανα μια παραγγελία από γλύκα, από το W by Γλύκα. Είναι ένα κατάστημα online που μπορείς να παραγγείλεις αρώματα τύπου και έχει πάρα πολλές μεγάλες επιλογές, τεράστια γκάμα κλπ. Και μου αρέσει γιατί έχω ξαναπαραγγείλει από εκεί και τα αρώματα μυρίζουν αυτού καθ' αυτού και έχουν διάρκεια. Δεν ισχύει αυτό πάντα για όλα τα καταστήματα έτσι που έχουν αρώματα τύπου. Και είδα το άρωμα και είναι από Ρομπέρτο Καβάλι, το Just Hair.
Και το παρήγγειλα, παιδιά, μυρίζει ολόιδιο και έχει φανταστική διάρκεια. Και έτσι πραγματικά μου ξύπνησε πάρα πολλές αναμνήσεις και χωράει και στην τσάντα μου. Το έχω και στο αυτοκίνητο. Γενικά είναι το άρωμα που παίρνω έτσι μαζί μου. Και ξαναθυμήθηκα αυτό το άρωμα και δεν ξέρω, έπρεπε απλά να το αναφέρω γιατί το άρωμα είναι ίδιο αυτού καθ' αυτού. Αγαπώ πάρα πολύ το καινούριο setting spray από Tarte. Είναι το LifeLock Hydrating Setting Spray. Είναι λοιπόν ένα ενυδατικό setting spray της Tarte που μου αρέσει πάρα πολύ και το setting spray το πιο έτσι σταθερό που έχει. Γενικά θεωρώ ότι η Tarte έχει κάνει, κάποτε ήταν πάρα πολύ wow όταν εγώ ξεκίνησα το YouTube. Μετά κάπου έκανε μια μικρή κοιλιά και τώρα έχει πάρει ξανά τον άνω δρόμο έτσι. Όχι έτσι, όχι ανηφορικά, έχει φύγει σφαίρα ευθεία προς τα πάνω. Ό,τι βγάζει μου αρέσει πάρα πολύ. Όλα τα προϊόντα γενικά τα παίρνω και τρελαίνομαι. Βέβαια, ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί τα περισσότερα μου τα στέλνουν και σε PR. Και αυτό το setting spray το έχω περίπου μία εβδομάδα και το δοκιμάζω πάνω μου. Και αν φοράω matte foundation, φέρνει έτσι όλο το πρόσωπο σε μία ισορροπία και γενικά τα ενώνει και φαίνεται το πρόσωπο μου πάλι glowy και ενυδατωμένο. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει και ακόμα και σε μικτές και λιπαρές επιδερμίδες δεν κάνει λιπαρότητα. Ξέρετε πόσο λάτρης της πούδρας είμαι και βρήκα πολύ σοκ πούδρα. Είναι και αυτή από Tarte και είναι η Creaseless. Εγώ είχα αγοράσει την απόχρωση Pink γιατί ήθελα να τη συγκρίνω με άλλο ένα προϊόν στο TikTok. Είμαι πάρα πολύ ενεργή στο TikTok, πρέπει να πάτε να μου κάνετε follow. Και μετέπειτα αφού ανέβασα αυτό το βίντεο μου ήρθαν όλες οι αποχρώσεις σε PR. Τώρα έχω την Pink διπλά και ευτυχώς γιατί πραγματικά τρελαίνομαι. Έχει μέσα να πούμε αρχικά Powder Puff. Από μόνη της, είναι και μικρούλη, χωράει δηλαδή ακριβώς κάτω το μάτι άμα δεν θες να σετάρεις και άλλες περιοχές. Έχει εδώ πέρα το καπάκι που ανοιγοκλίνει και δεν χάνεις καθόλου προϊόν. Συγκλονιστική, είναι πάρα πολύ λεπτόκοκκι πούδρα. Δεν στεγνώνει την επιδερμίδα σου, δεν φαίνεσαι ας πούμε γερασμένη και αφυδατωμένη. Ίσα ίσα την ματάρει, αφήνει και αυτή την ελάχιστη χρωστική, οπότε βοηθάει λίγο και με τους κύκλους. Έχει και άλλα χρώματα, ενώ έτσι για color correction. Και πραγματικά ένα συγκλονιστικό προϊόν και είναι από τις ελάχιστες loose πούδρες που μου αρέσει να σετάρω και όλο μου το πρόσωπο με μεγάλο φλάφι πινέλο. Πρώτη μέρα που κυκλοφόρησαν, κατευθείαν τα είχα στην κατοχή μου, τα είχα πάρει πρωί από τα γερμανικά Sephora, τα δοκίμασα, τα έδειξα σε TikTok, σε stories και μου άρεσαν ευτυχώς πάρα πολύ. Λοιπόν, είναι από Rare Beauty και είναι τα, πώς τα ονομάζει, Liquid Contours. Έχω δύο αποχρώσεις, την Mellow και την Solace. Να πω τι περίμενα και για καλή μου τύχη δεν ήταν ακριβώς έτσι. Ένα πράγμα που με ενοχλεί λίγο στα υγρά ρούζ από Rare Beauty είναι ότι είναι πάρα πολύ, υπερβολικά πολύ έντονα σε χρωστική. Δηλαδή βάζεις μισό dot και θες ένα πρόσωπο για να το απλώσεις. Για έναν που δεν είναι επαγγελματίας είναι αρκετά δύσκολο αυτό. Πίστευα λοιπόν ότι θα γίνει το ίδιο και με το contour που αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο θεωρώ εγώ από το υγρό το ρούζ. Κι όμως δεν ήταν έτσι. Είναι έντονο σε χρωστική, αλλά όχι τόσο. Σου δίνει τη δυνατότητα να το δουλέψεις. Γίνεται ένα με το δέρμα. Δεν το φοράω σήμερα. Φοράω μόνο στεγνές υφές όσον αφορά το bronzer και το contour μου σήμερα. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι πάρα πολύ ωραίο και το έχω δοκιμάσει και πάνω σε άλλους. Οπότε ξέρω ότι συνεργάζεται και με άλλα δέρματα και με άλλα πρόσωπα και θα είναι κάτι που θα το βάζα και στο βαλιτσάκι μου. Πάντως για προσωπική χρήση μου άρεσε πάρα πολύ και έχει τεράστια ποσότητα. Δηλαδή αυτό δεν θα σας τελειώσει ποτέ. Τώρα, εγώ δεν είμαι άνθρωπος που κάνω ξεχωριστό bronzer, ξεχωριστό contour. Για μένα είναι ένα, δίνω απλά διάσταση στο πρόσωπο και ένα πολύ ωραίο ηλιοκαμμένο αποτέλεσμα. Γιατί το λέω τώρα αυτό, γιατί θεωρώ ότι η αποχρώσεις εδώ πέρα είναι λίγο πιο πολύ προς την ζεστή ή neutral πλευρά. Πάμε σε ένα primer συγκλονιστικό που μου αρέσει πολύ, το φοράω και σήμερα. Είναι το Face Primer and Cream από την Kiko Milano Street Heart Collection, από την συλλεκτική Limited Edition συλλογή του Αγίου Βαλεντίνου και θεωρώ ότι πρέπει να τρέξετε να το πάρετε αν δεν έχει ήδη εξαντληθεί, γιατί όλες αυτές τις συλλεκτικές κολεξιόν της Kiko εξαντλούνται πάρα πολύ γρήγορα και με το δίκιο τους. Είναι λοιπόν ένα primer το οποίο κάνει το πρόσωπο σαν φίλτρο, δίνει αυτό το blurring effect, αλλά ταυτόχρονα είναι και σαν κρέμα ενυδατική και ενυδατώνει. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Και το λάτρεψα, δεν το έχω ξαναδεί ενώ σε κάποιο primer να τα κάνει όλα. Και φίλτρο εφέ και να βοηθάει με τους πόρους και να κάνει έτσι φράπα το πρόσωπο και να έχει ένα Photoshop εφέ αλλά και να ενυδατώνει. Πάρα πολύ ωραίο. Γενικά αυτή η συλλογή μου άρεσε πολύ. Θεωρώ ότι ήταν και τελείως διαφορετική από όλες τις υπόλοιπες έτσι κλασικές συλλογές της Limited Edition του Βαλεντίνου σε άλλες εταιρείες, γιατί είχε παστέλ χρώματα και όχι τα κλασικά τα κόκκινα. Και μιας και μιλάμε για τη συγκεκριμένη συλλογή, έχω άλλο ένα προϊόν που λάτρεψα. Βασικά τα λάτρεψα όλα, αλλά ξεχώρισα πάρα πολύ αυτά τα δύο. Είναι το υγρό το highlighter, το Lumilight Liquid Highlighter και έχω την απόχρωση 02 Hollow Honey. Και θα σας το κάνω swatch για να καταλάβετε. Λοιπόν, είναι αυτό, είναι πραγματικά και αυτό σαν κρέμα κάπως. Και καθ' όλη τη διάρκεια που το απλώνεις, γίνεται έτσι σαν ένα balm πολύ ωραίο, αλλά στεγνώνει ματ, σαν βελούδο και αφήνει αυτήν την πολύ ωραία λάμψη του ενήλικα. Αυτή τη λάμψη, ρε παιδί μου, του δέρματος που τσιρίζει υγεία, αλλά και λίγο glow, μαζί glaze,
skin, glass skin, όλα αυτά μαζί και δεν κάνει λιπαρότητα. Αυτό είναι κάτι το οποίο ξεχώρισα εξ αρχής. Οπότε θεωρώ ότι μπορεί να φορεθεί από όλους τους τύπους δέρματος. Ελπίζω να το προλάβετε. Τώρα τελευταία έχω πάθει μια αιμονή με τα tint προσώπου. Αλλά αυτό που αναζητώ εγώ στα tint είναι το εξής. Ναι, να είναι tint, να είναι δηλαδή πάρα πολύ ελαφρύ. Να έχει όμως διάρκεια και να μην κάνει λιπαρότητα. Να είναι ενυδατικό, αλλά να μην φαίνεται πολύ ενυδατικό. Τι εννοώ να μην φαίνεται? Να μην είναι από αυτά τα που γυαλίζουν πάρα πολύ, τα πολύ λιπαρά, που τα νιώθεις και βαριά λόγω της έντονης λιπαρότητας. Να μοιάζει glowy, να είναι glowy, αλλά να μην είναι τόσο έντονο έτσι και βαρύ. Το βρήκα, το ένα το φοράω σήμερα, έχω πάθει αιμονή με αυτό. Είναι το Kylie Cosmetics Skin Tint Blurring Elixir και φοράω την απόχρωση 3W Knee. Το λατρεύω, κάνει όλα αυτά που προανέφερα, είναι σταθερό, έχει διάρκεια, το φοράω και το βράδυ γιατί είναι τσικνοπέμπτη σήμερα που γυρίζω αυτό το βίντεο και θα πάω να τσικνήσω μετά τις 10 το βράδυ γιατί έχω και ψυχίατρο πιο πριν, δεν το χάνω με τίποτα αυτό το συγκλονιστικό ραντεβού μου. Για να είστε εσείς καλά και εμείς καλύτερα. Αλλά ξέρω ότι θα φορεθεί για πάρα πολλές ώρες και το εμπιστεύομαι με τα μάτια κλειστά. Ξέρω ότι έχει διάρκεια, δίνει αυτό το ωραίο ανάλαφρο αποτέλεσμα, το τέλειο το φινίρισμα, χωρίς να κάνει λιπαρότητα. Είναι ενυδατικό, φαίνεται ενυδατικό, αλλά δεν το νιώθω βαρύ και λιπαρό. Top. Και ανακάλυψα άλλο ένα και έχω περίπου και αυτό μία εβδομάδα που το δοκιμάζω. Το φόρεσα 3-4 μέρες συνεχόμενες για να το δοκιμάσω σε διάφορες συνθήκες και με έβγαλε άσπροπρόσωπη. Αρχικά να μιλήσουμε για τη συσκευασία. Παιδιά, τι είναι αυτό εδώ πέρα? Δηλαδή, κοιτάξτε, το πατάς από εδώ πάνω. Είναι Makeup Forever, λέγεται Super Boost. Είναι ένα Perfecting Moisture Boosting Skin Tint και αυτό κάνει όλα αυτά που προανέφερα. Δίνει και full ενυδατικό μπουστάρισμα το οποίο φαίνεται, αλλά δεν το νιώθεις. Δεν νιώθεις ότι φοράς κάτι πολύ έντονο και βαρύ στο πρόσωπό σου. Δίνουν και τα δύο πολύ ομοιόμορφο τόνο. Αυτό που φοράω τώρα έχει ελάχιστα περισσότερη κάλυψη από αυτό. Δεν με πειράζει όμως καθόλου. Ήταν ακριβώς αυτά που αναζητούσα και ήθελα. Και εδώ πέρα, δηλαδή, πραγματικά ένα μπράβο στη συσκευασία. Είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερη. Πάμε σε παλέτες ματιών και είναι από Anita Brand οι καινούργιες οι μικρές οι παλέτες που ονομάζονται eyeshadow palettes, σκέτες. Έχω λοιπόν την Beauty Filter, την Supermodel Smoky, την Diva και την Catwalk Cocoa και τις 4, νομίζω 4 έβγαλε. Και αυτό που μου άρεσε είναι ότι είναι πάρα πολύ ωραίες και οι μάτι φες αλλά και οι λαμπερές. Οι μάτι φες για αρχή, εδώ κρατώ την Beauty Filter, για αρχή έχουν πάρα πολύ ωραία υφή. Τις πιάνεις και είναι σαν βελούδο, αλλά σβήνουν στην εντέλεια, χτίζονται. Αν θες να δημιουργήσεις ένα λίγο πιο ανάλαφρο αποτέλεσμα, μπορείς. Αν θες κάτι πιο βαρύ, πάλι μπορείς. Δηλαδή, χτίζονται οι σκιές. Δεν είναι ότι χτίζεις τη μία ματσιά πάνω στην άλλη και ξέρετε, όσο πιο μάτι είναι η επιφάνεια, τόσο δεν έχει κάπου να γραπωθεί. Όχι, αυτές χτίζονται. Επίσης, οι λαμπερές σκιές είναι λαμπερές, δηλαδή hands down, λαμπερές, τις βλέπεις από το διάστημα και από το φεγγάρι. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Πάρα πολύ βουτυρένιες και πραγματικά θεωρώ ότι είναι μία παλέτα, τα έχει όλα ανάλογα τις χρωματικές επιλογές σου. Μπορείς να ταξιδέψεις με αυτήν πάρα πολύ άνετα. Δηλαδή, εγώ που θα πάω ένα ταξίδι Δευτέρα Τρίτη και πρέπει να είναι μικρό και πρακτικό, αλλά θα πρέπει να κάνω και διάφορες εμφανίσεις και looks, θα διαλέξω μία από αυτές. Θα σας δείξω στο TikTok το πολύ μικρό νεσεσέρ και βαλιτσάκι μου. Θα είναι ένα δύσκολο challenge αυτό. Και μου άρεσαν πάρα πολύ συγκεκριμένες. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι πάρα πολλά συγχαρητήρια στην Anita Brand που καταρχήν τα κατάφερε μέχρι το Beauty Line στην Κύπρο. Κατά δεύτερον, θεωρώ ότι τα Anita Brand είναι στα top 3 αγαπημένα μου ελληνικά brands. Από ποιότητα, από marketing, από συσκευασίες, από όλα. Μπράβο, Anita μου. Πάμε να μιλήσουμε για το foundation που έχει γίνει ένας πανικός. Είναι stick foundation, είναι το Dior Multitasking Forever Stick Foundation, παύλα γενικά stick, γιατί λέει ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για τα πάντα στο πρόσωπο, βάσει των αποχρεώσεων κλπ. Εγώ έχω τη 2 νι και την 3 νι, γιατί δεν βρήκα την 2,5. Έχει γίνει πάταγος με αυτά, τα βλέπεις παντού, είναι viral, είναι οι περισσότερες αποχρώσεις sold out, έρχονται όμως. Μπορεί δηλαδή τώρα, αύριο που θα σας βάλω links, θα το ψάξω για εσάς. Και κάνουν κάτι μαγικό. Τα δείχνω και σε ένα masterclass πάνω σε μια επιδερμίδα η οποία έχει διάφορα θεματάκια. Περνούσε παλιά ακμή, έκανε θεραπεία για την ακμή, οπότε τώρα έχει αφυδάτωση, ξεφλουδίζει, ήθελε κάλυψη σε κάποια σημεία, σε κάποια άλλη όχι. Οπότε είναι ανάλογα το πώς θα το δουλέψεις. Πάντα το συγκεκριμένο με πινέλο, για μένα δουλεύει έτσι καλύτερα, αλλά μπορείς και το χτίζεις, μπορείς και το κάνεις τελείως ανάλαφρο, μπορείς και το κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Έχει σταθερότητα, είναι πάρα πολύ ωραίο και δίνει αυτό το πολύ ωραίο φρέσκο αποτέλεσμα. Δεν μετακινείται, είναι δηλαδή και σταθερό και έχει διάρκεια. Δηλαδή είναι από τα καλύτερα foundation που έχω δοκιμάσει και αυτή τη στιγμή είναι το νούμερο 1 stick foundation με διαφορά. Και μιας και μιλάμε για stick, πάμε στο L'Oréal Paris Lumi Le Glow Highlighting Stick. Πρώτον, δεν είμαι άνθρωπος που χρησιμοποιώ τόσο πολύ τέτοιου τύπου προϊόντα.
Δεύτερον, αν αυτή τη στιγμή μπορούσα να βάλω όλα τα καινούργια, τις νέες κυκλοφορίες της L'Oréal Paris σε αυτό το βίντεο, θα τις έβαζα. Θα νομίζετε όμως ότι είναι sponsor. Δεν είναι. Όλα αυτά που έχει κυκλοφορήσει το τελευταίο διάστημα με έχουν συγκλονίσει. Θέλω να σας κάνω ένα ολοκληρωμένο drugstore βίντεο, γιατί είναι πολλά τα διαμάντια που έχω γενικότερα ανακαλύψει. Πάμε όμως σε αυτό το stick. Είναι η απόχρωση 630 Glowy Cream Chic. Και είναι αυτό. Τι κάνω? Παίρνω με το δάχτυλό μου μια ποσότητα, γιατί παράλληλα θερμαίνεται κιόλας. Αν έχω πάρει πολύ, το ταμπονάρω λίγο πάνω στο χέρι μου και πάω στα πιο ψηλά σημεία του προσώπου μου. Είτε είσαι σεταρισμένη, είτε αμακιγιάριστη, είτε μακιγιαρισμένη, είτε φοράς 7 τόνους πούδρα, δεν σηκώνει τίποτα, πάει και αγραπώνεται, κάθεται τέλεια, μπλεντάρεται στην εντέλεια, γυαλίζει από χιλιόμετρα, δίνει το πιο ωραίο, το πιο συγκλονιστικό glow. Δηλαδή θα πάρω και ένα για το βαλιτσάκι μου, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ σαν προϊόν. Και θεωρώ πραγματικά, αν δεν ήξερα τι είναι το συγκεκριμένο και έπρεπε να μαντέψω χωρίς να το βλέπω, θα έλεγα 100% ότι είναι high-end. Ξέρουμε όλοι ότι η Tarte είχε βγάλει αυτά τα μαρακούγια Juicy Lip Vinyl. Μετά έβγαλε τα μαρακούγια Juicy Lip Plums. Όλα αυτά είναι είτε σε αυτήν εδώ τη μορφή κραγιονάκι. Πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, πάρα πολύ ενυδατικά, μυρίζουν τέλεια, γράφουν τέλεια, είναι πάρα πολύ έντονα σε χρωστική. Και μετά έβγαλε τα μαρακούγια Juicy Plumping Lip Oils. Σήμερα λοιπόν φοράω το Makeup Forever 508 ή 600, ένα από αυτά τα δύο, μολύβι χίλιων, φοράω το τατού που σας έδειξα και από πάνω φοράω αυτό το lip oil στην απόχρωση Mixed Berries, γιατί είναι τόσο ενυδατικό, τόσο ωραίο. Είναι αυτό εδώ, βέβαια δεν έχουν πάρα πολύ κάλυψη, αλλά αυτό είναι που μου αρέσει κιόλας, γιατί τα φοράς σε πάρα πολλές περιστάσεις και το ταμπονάρω. Ειδικά τις μέρες που κάνει κρύο και σκάνε τα χείλη μου, είμαι φρέσκια, γιατί έχουν ελάχιστο χρωματάκι, είναι πολύ ενυδατικά και κάθονται πάρα πολύ ωραία. Δεν τρέχουν, δεν τα νιώθεις να κολλάνε. Μ' αρέσουν και τα τρία πάρα πολύ, αλλά ήθελα να επικεντρωθώ πάρα πολύ στο lip oil. Σοκ και δέος έχει προκαλέσει το επόμενο προϊόν που θα σας δείξω, που μέχρι και πρόσφατα που κοίταξα αλλά και ρώτησα σε κατάστημα ήταν sold out και ελπίζω πάρα πολύ σύντομα να το επαναφέρουν. Το φοράω στα φρύδια μου αυτή τη στιγμή και είναι από Sephora Collection, το Fluff and Fix Brow Wax. Είμαι σίγουρη ότι έχει γίνει viral, το έχετε δει παντού, ακόμα και εγώ το έχω δείξει παντού. Είναι το πιο συγκλονιστικό brow wax που έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Μοιάζει πάρα πολύ από διάρκεια και κράτημα με το Benefit 24-Hour Brow Setter Gel, αλλά είναι κερί αυτό, δηλαδή δεν είναι σαν γέλι που το βάζεις και περιμένεις να στεγνώσει, είναι ένα κερί το οποίο στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα, φέρνει σε φόρμα και σε σχήμα τα φρύδια σου, τα κρατάει, έχει διάρκεια δηλαδή, στεγνώνει τέλεια, δεν σηκώνει το make-up εύκολα, δεν κάνει λευκά σημάδια. Δουλεύετε πάρα πολύ εύκολα με όλα τα μολύβια, γιατί εγώ πάντα πρώτα εφαρμόζω αυτό το προϊόν και μετά τα μολύβια αν κάνω σχηματισμό. Και πραγματικά είναι και πάρα πολύ οικονομικό. Μπράβο, από τα καλύτερα προϊόντα φρυδιών που έχω δοκιμάσει ποτέ. Και είναι με σπούλι, κερί με σπούλι, και δεν είναι σε αυτά τα χαζαβαζάκια που πρέπει να τα βγάζεις από μόνο σου με σπούλι, σαν τύπου πομάδες, τα οποία δεν έχουν και κράτημα. Δηλαδή είναι σαν να τα βρέχεις απλά τα φρύδια σου, κάποια στιγμή πέφτουν από το βάρος κιόλας. Και δεν υπάρχει καμία ουσία. Αυτό εδώ πέρα είναι έτοιμο, τα έχεις όλα. Μόλις φρίκαρε η κάμερά μου και έκλεισε, αλλά συνεχίζουμε αυτό το βίντεο με το κινητό, που μπορεί να είναι και καλύτερο το πλάνο. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, θα το δω και στο μοντάζ. Δεν έχουν μείνει πάρα πολλά προϊόντα βέβαια. Θα συνεχίσω τώρα με μια μάσκαρα, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ, την φοράω και τώρα. Είναι η καινούργια μάσκαρα από Lancome, η Lash Idol Flutter Extension. Εδώ μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ και το βουρτσάκι, που είναι πάρα πολύ λεπτό και σιλικονάτο και ξεχωρίζει τις βλεφαρίδες μία προς μία. Έχεις τη δυνατότητα να φτάσεις ακριβώς κάτω-κάτω στη ρίζα, κάτι το οποίο είναι πολύ καλό, γιατί ξεκινάει και τοποθετεί το προϊόν από εκεί. Δεν φτάνεις κάπου στη μέση και μπαίνει το προϊόν στην άκρη της βλεφαρίδας, οπότε τη ρίχνει. Εδώ σου δίνει τη δυνατότητα, μπαίνεις από τη ρίζα, ανασηκώνεται, τις ξεχωρίζει, δίνεις μήκος στις βλεφαρίδες σου και έχει φανταστική διάρκεια, είναι κατάμαυρη, δεν μεταφέρεται εύκολα. Εγώ δεν φοράω μάσκαρα waterproof, αδιάβροχες, δεν μου αρέσουν, αλλά και αυτή κάνει τη δουλειά της συγκλονιστικά. Επίσης είναι πάρα πολύ εύκολη για make-up artists, για όλους αυτούς τους λόγους που προανέφερα, αν βάφετε. Δηλαδή, εγώ στις πελάτες μου δεν θέλω τα χοντρά τα βουτσάκια, γιατί φοβάμαι μη λερώσω. Θέλω αυτού του τύπου τα applicateur. Μπράβο. Αγόρασα προσφάτως μια σκιά μεμονωμένη, δεν το συνηθίζω, από τα Sephora, η οποία κάπως τσίριζε το όνομά μου. Είχε νομίζω 8 διαφορετικές αποχρώσεις, η συγκεκριμένη μου μίλαγε από μακριά, σαν να μου έλεγε έλα να με πάρεις. Ήταν μια τελευταία και είναι τα Disco Crush στην απόχρωση Hypnotic από Too Faced, είναι αυτό εδώ πέρα. Ουσιαστικά είναι ένα topper πάρα πολύ έντονο και γλιτερωτό, το οποίο σαν βάση χρωστικής έχει το χρυσό, αλλά μέσα έχει πάρα πολλά μικρογκλίτερ τα οποία ηριδίζουν, οπότε δίνει έτσι ένα πολύ ωραίο υγρό γλιτερωτό εφέ
και το χρησιμοποιώ έτσι και σαν τόπερ στις σκιές μου. Βασικά το χρησιμοποιώ σαν τόπερ στις σκιές μου. Και το πήρα για να το έχω και εγώ, αλλά να το βάλω που και που τους καλοκαιρινούς μήνες και στο βαλιτσάκι μου, για τις πιο έξτρα χρυσουλίτσες που βάφονται μαζί μου φέτος. Πρώτο τελευταίο προϊόν που έγινε σάλος και κάναν πάταγο. Εν τω μεταξύ ξέχασα και κάτι ακόμα που ήθελα να βάλω σε αυτό το βίντεο. Θα αναφερθώ σε αυτό και θα το βάλω σαν φωτογραφία. Τώρα έφαγα φλασιά. Είναι τα NYX Lip IV Hydrating Gloss Serum. Συγκεκριμένα, εγώ τώρα κρατάω την απόχρωση 10 Berry Thirsty. Γενικά μου αρέσουν τα berry χρώματα. Είναι άλλη μία που μου αρέσει πολύ, δεν θυμάμαι πώς τη λένε. Θα τη βρω και θα τη γράψω κάτω στο κουτάκι της περιγραφής. Τι είναι αυτά? Είναι πολύ ενυδατικά προϊόντα. Είναι σαν lip gloss, αλλά δεν έχουν αυτή την κολόδηση υφή. Παρ' όλα αυτά γυαλίζουν, έχουν χρωστική και όταν τα βγάλεις αφήνουν και χρώμα. Δηλαδή, σαν αυτό το τατού ένα πράγμα κάπως, σαν tint. Δεν είναι όμως tint, είναι serums, δηλαδή είναι προϊόντα περιποίησης και make-up μαζί. Ενυδατώνουν τα χείλη εις βάθος, βοηθάνε στις ρογμές κλπ. Τα θρέφουν, αλλά έχουν και το χρώμα και την λάμψη για να είσαι περιποιημένη, να κάνεις το lip care σου, αλλά να είσαι και στην τρίχα. Χρυσουλίτσα, ωραία, με juicy χείλη. Ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι ξέχασα βασικά 2 προϊόντα που ήθελα να μπουν σε αυτό το βίντεο. Θα τα πω και θα τα βάλουμε με φωτογραφία. Το πρώτο είναι το NYX Face Glue, το primer. Σοκ και δέος αυτό το primer. Είναι ένα primer το οποίο είναι πραγματικά σαν κόλλα και από τη συσκευασία και από το χρώμα και από την υφή στην αρχή. Ωστόσο το εφαρμόζεις, γίνεται σαν να βάζεις ενυδατική γέλης, δίνει και αυτό το πολύ ενυδατικό δροσερό boost στο δέρμα σου. Απορροφάται, δεν το νιώθεις καθόλου κολόδες, αλλά ό,τι και να βάλεις πάνω, μένει. Κυρίως στο foundation σου, αυτό είναι και που σε νοιάζει. Υπόσχεται 24 ώρη διάρκεια, δεν έχω βάλει ποτέ το μακιγιάζ μου 24 ώρες για να σου πω αν το κάνει όντως. Αλλά όσες φορές το έχω βάλει, είναι όντως στη θέση του και δεν μετακινείται τίποτα και κάνει τρομερή δουλειά και πραγματικά, όχι αδίκως, είναι αυτή τη στιγμή το πιο viral primer στην αγορά. Και το δεύτερο προϊόν που ξέχασα είναι επίσης ένα viral ρούζ που είναι στην αγορά, τα οποία επίσης έχουν γίνει σχεδόν παντού sold out και δεν τα βρίσκεις, ελπίζω να έχουν επανέλθει. Είναι τα καινούργια τα ρούζ από YSL, από Yves Saint Laurent. Συγκεκριμένα εγώ έχω μια απόχρωση μπέρι και μια κουφετή ροζ. Ήταν τα 2 τελευταία που είχα βρει στο κατάστημα της Γλυφάδας πριν κανένα μήνα. Τώρα νομίζω ότι δεν υπάρχουν, αλλά φαντάζομαι ότι θα τα φέρουν. Είναι συγκλονιστικά από το packaging μέχρι τη χρωστική, μέχρι τον τρόπο που γράφουν, μέχρι τη διάρκεια τους, γιατί το ρούζ είναι κάτι δύσκολο, είναι κάτι το οποίο φεύγει, ξεθοριάζει πάρα πολύ εύκολα σε ένα μακιγιάζ και μου άρεσαν πάρα πολύ πραγματικά οι αποχρώσεις και όλο αυτό το wow που προκαλούν τώρα τελευταία τα προϊόντα από YSL. Και τελευταίο προϊόν είναι από Sweet, το Pro Eyelash Serum. Είναι ένα serum το οποίο βάζω στη βραδινή μου ρουτίνα πάντα. Έρχεται μπροστά με αυτό το πολύ λεπτό πινελάκι και αφού έχω τελειώσει με όλη μου τη ρουτίνα, ολοκληρώνω και βάζω σέρουμ σύριζα στο στεφάνι της βλεφαρίδας και σε κάθε βλεφαρίδα. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να μακραίνουν οι βλεφαρίδες και να φυτρώνουν κι άλλες. Και ολοκληρώνω κάπως έτσι την ρουτίνα μου και πραγματικά αυτό κάνει τρομερή δουλειά. Δεν το λέω έτσι, γιατί κάποια από αυτά, ρε παιδί μου, σου προκαλούν έτσι κάποια δυσπιστία. Αυτό πραγματικά κάνει δουλίτσα. Και δυστυχώς έχω και ένα flop προϊόν που πρέπει να σας δείξω και... Λοιπόν... Είναι το NYX Buttermelt Glaze, ένα soft glow tint με SPF 30. Τι σημαίνει τώρα με αυτό? Όλα τα tint που σας έδειξα υπόσχονται glow, βέβαια δεν λένε τη λέξη glaze. Εδώ θα έπρεπε ήδη να το είχα σκεφτεί από πριν το βάλω, ότι πραγματικά είναι glaze. Είναι πολύ λιπαρό, πολύ βαρύ στο πρόσωπο, το πόσο λιπαρό είναι σαν να βάζει ένα πάρα πολύ λιπαρό έντονο αντιλιακό μαζί με ενυδατική πολύ βαριά για πολύ ξηρές αφιθετωμένες ώριμες επιδερμίδες και νιώθεις όλο αυτό το πράγμα με την ώρα να λιώνει πάνω σου και να το νιώθεις να κολλάει και μπαίνει και εδώ ανάμεσα στα μάτια κάπως. Μου προκαλούσε ταραχή, ήθελα να το ξεβάψω. Δεν έχει και καθόλου κάλυψη, ούτε λίγη δηλαδή. Νομίζω ότι και η απόχρωση ήταν πάρα πολύ ψυχρή για μένα. Γενικά νομίζω ότι ήταν ένα γενικό flop. Δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Ξέρετε ότι είναι μια εταιρεία που την αγαπώ πάρα πολύ. Απλά το συγκεκριμένο προϊόν δεν μπόρεσε να ταιριάξει σε μένα. Όπως δεν ταιριάζουν όλα τα προϊόντα όλων των εταιριών, όσο και να τις αγαπάμε σε κάθε άνθρωπο εκεί έξω. Έφτασε αυτό το βίντεο σε ένα τέλος, χρυσουλίτσα μου. Ελπίζω να σου άρεσε. Περιμένω τις απόψεις σου από κάτω. Επίσης, περιμένω να μου πεις αν έχεις να προτείνεις κάποιο έτσι brand που θες να δοκιμάσω για να σου πω τις απόψεις μου. Όλα τα προϊόντα, ξαναλέω, θα τα βρεις κάτω στο κουτάκι της περιγραφής μαζί και άλλες πληροφορίες που θα ήθελες να μάθεις, όπως τα social μου, τα υπόλοιπα ή τι φοράω γενικότερα ακόμα στο πρόσωπό μου.
Και ναι, ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Μην ξεχάσετε όσοι είστε καινούργοι να κάνετε subscribe σε αυτό το κανάλι. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όταν ανεβάζω κάτι καινούριο. Και ευχαριστώ που ήσασταν ξανά για τρίτη φορά μαζί μου και τα λέμε την άλλη Παρασκευή την ίδια ώρα. Φιλάκια πολλά.